να άρχισες να υδρώνεις πάλι. Θέλω κάτι πίσω. Θέλω να πεις στο παράθυρο. Κλειστά είναι, Τζόνι, κλειστά είναι. Δεν πάει, αλλά το συστήνω για αποτοξίνωση. Το τηλεφωνήσω. Αύριο. Δεν φοβάσαι, όλα θα πάνε. Αύριο. Αύριο. Μην τα κλείσεις αυτό. Σωστό. Θα τα καταφέρουμε. Θα τα καταφέρουμε, Λοχεία. Το πόλο είναι, Τζόνι. Ας το να πάει να χαθεί. Δεν ξέρεις πώς είναι. Σήκω. Δεν θα με παρατήσει. Δεν θα με παρατήσει. Δεν σου αφήνω. Εντάξει. Και χαρέ. Θα σε προσέχω εγώ $20. Θα κλείσεις αυτό σου λέω στο τηλέφωνο. Φύγε. Άσε με. Άσε με εμένα. Μην κράτα το μυαλό σου. Δεν τρέξει να μου βρεις γονά. Εγώ είμαι ο αδερφός σου. Ξύνε, εδώ. Μάνα. Θες όπως το λέει. Πώς το λέει. Θα προστάβω εδώ. Θα αστείευεσαι. Θα θεμανάτσου. Κάτι λέει, σιγά θα σε πληρώσω. Μας πέρασες. Ερυθρό σταυρός. Θα σε πληρώσω, μέχρι να... Όλα όσα μας χρωστάει, $700 και πάλι. Θα κάνω ό,τι μπορώ. Λυπηθείτε με. Σε αδεώσμα να δώσ' του λίγη, σε παρακαλώ. Έχεις τα ναύλα για το σημερινό του ταξίδι. Σας λέω τι άλλο περιμένετε να ακούσετε. Είσαι κανένα. Ο στρατηγός είναι εδώ. Ας πούμε. Όλοι λένε πως το αμάξι κατάτησε βάσανο μέσα στην πόλη, Δεν βρίσκεις που να παρκάρει. Θέλω κλείσεις πρέπει. Οι μπάτσοι κάνουν γερές σκότωμες. Πού το πάτε. Έχεις τα κλειδιά του αυτοκινήτου σου Ναι, και τις άδειες, τα χαρτιά, όλα. όλα. Τράβα λοιπόν στο πιο κοντινό πάρκινγκ τώρα και κλείσε. Θα γλιτώσεις και σε επιστήσεις και θα πάρω και εγώ τα $700. Μανά το παρατραβάς. Έχεις δει ωραίο σοβαρό. Αν δεν μου φέρεις τον ευρυτό έτσι, θα έχει την τύχη του ήλιτερα. Θα βρεθεί στο νοσοκομείο με σπασμένα κόκαλα. Και ίσως και εσύ μαζί. Πώς αισθάνεσαι. Είσαι καλύτερα τώρα. Λιγάκι τη συνέχιση.